Κυρίες και κύριοι, ο δικός μου λόγος διαφοροποιείται εντελώς από ό,τι έχετε ακούσει προηγουμένως. Ενδεχομένως να ακουστεί παράφωνος ή, αν θέλετε, και πολύφωνος. Θα ασχοληθώ με το διχαστικό πνεύμα της Επανάστασης του 1921, ένα μεγάλο θέμα. Το περιορίζω όμως στην εποχή της Επανάστασης, δηλαδή στα 10 χρόνια 1821-1831. Δεν θα κάνω ευρυθείς αναλύσεις, δεν είμαι πανεπιστημιακός, θα κάνω ένα μάθημα, θα μου επιτρέψουν οι κύριοι Σύλλογοι, ένα μάθημα που θα ήθελα να το ακούσω από τους δασκάλους, που ούτε εγώ το άκουσα, είναι προφανές, ούτε εσείς το ακούσατε ποτέ. Ποιο ήταν αυτό το διχαστικό πνεύμα και τι μας συνδέει ακόμα με την αρχαία Ελλάδα. Θα έλεγα ότι οι Έλληνες κληρονομήσαν το όνομά τους, αλλά μας κληροδότησαν. Αν ξεκινήσουμε τώρα από την δημιουργία του κόσμου, από τον Ησίωδο, άρχισε να το ο ουρανός και οι πρώτες δημιουργία σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία ήταν ο ουρανός, παντρεύτηκε την γη, έκαναν τους Τιτάνες, τις Τιτανίδες, τους εκατόχειρες κλπ. Ο ουρανός όμως είχε φυλακίσει τους εκατόχειρες, δεν τους έβγαζε έξω, πολύ συνοπτικά, δεν έχω χρόνο, απλά συνοπτικά με αποδείξεις. Δεν είχε λοιπόν χρόνο δεν επέτρεπε να τους βγάλει από τα τάρταρα που τους είχε φυλακίσει και η Γαία έβαλε τον τελευταίο γιο της στον Κρόνο και τον σκότωσε τον ουρανό. Ο Κρόνος όμως κατάπινε τα παιδιά του. Κατάφερε όμως, πήρε τον Δία και τον έφερε και τον γέννησε εδώ στο ιδέον άτομο. Και έδωσε στον Κρόνο μία πέτρα να καταπεί. Έτσι επιβίωσε ο Δίας και απελευθέρωσε τους εκατόχειρες. Στην Αίγυπτο όμως επανεστάτησαν αντίον του οι Κύκλοπες. Πολύ σύντομα. Βλέπετε λοιπόν έχουν καθιερώσει ένα θεσμό στη μυθολογία τους αρχαιείς πως ο ένας τρώει τον άλλον. Αλλά και στα νεότερα χρόνια, στα μεταγενέστερα χρόνια, στον Τροϊκό πόλεμο βλέπουμε να τρώγεται τώρα ο Αγαμέμνονας με τον Αχιλλέα. Για τα μάτια της Βρυσίδας, η οποία ήταν παρακίδα του Αχιλλέα. Και ήταν έτοιμος μάλιστα ο Αχιλλέας να σύρει το σπαθί, να σπάξει τον Αγαμέμνονα και του λέει Μεθύστακα, όπως το είπε, δειλέ, παλιάθρωπε, οι νοβαρές, ο Πελαιόμηρος, οι νοβαρές κοινώς όματα έχουν, σκυλομούρι εις μάτια σκύλου, καρδία δε ελάφου και καρδιά ελαφιού. Αμέσως μια διχόνοια. Και αυτή η διχόνοια ίσως ήταν και αφορμή να τους πετάξουν οι Τρόες στη θάλασσα. Ερχόμαστε στην κλασική Αθήνα. Τα ξέρουμε τα γεγονότα, Πελοποννησιακός πόλεμος, ολόκληρα χρόνια. Έχουμε διαμάχη μεταξύ Κορίνθου και Κέρκυρας, έχουμε αθηναϊκές συμμαχίες, έχουμε τους διαδόχους του Μεγάλου Αλεξάνδρου να τρώγονται, έχουμε τους νεότερους εμφύλιους πολέμους, 1916, Κωνσταντίνος, Βενιζέλος, ο τελευταίος εμφύλιος. Βλέπετε λοιπόν ένας ομπάλιος λόγος που δένει την αρχαία Ελλάδα με την νεότερη Ελλάδα. Εδώ όμως θα περιοριστώ ακριβώς στο 21. Αυτό είναι αποδεί σε έναν Ρωμαίο του Δευτέρου μετά Χριστό αιώνα, τον Ηρωδιανό, ο οποίος λέει οι Έλληνες τρώγονται μεταξύ τους και έχουν καταστρέψει την Ελλάδα. Αυτοί τρώγονται μεταξύ τους. Αρχαίων τούτο πάθος Ελλήνων, οι προς Αλλήλους στασιάζοντες αεί εκρύφωσαν την Ελλάδα. Πάντοτε καταστρέφουν την Ελλάδα και τρώγονται μεταξύ τους. Επισημαίνει. Χρονολογικά τώρα, 1838, ο Κολοκοτρώνης μιλάει στην Πνίκα, στην Αθήνα, στους μαθητές, και λέει «Εις τούτον τόπο που κατοικούσαν οι παλιοί Έλληνες από τους οποίους και εμείς καταγόμεθα και ελάβαμε το όνομα αυτό. Οι πρόγονοί μας έπεσαν στη διχόνοια και τρώγονται μεταξύ τους και έτσι έλαβαν καιρόν πρώτα οι Ρωμαίοι, έπειτα άλλοι Βάρβαροι και τους υπόταξαν. Ύστερα ήρθαν οι Μουσουλμάνοι και έκαναν ό,τι μπορούσαν για να αλλάξουν ο λαός την πίστη του και το τρόπος κάθε μέρα ο λαός ελίγνευε και επτόχαινε το πνεύμα και άρχισε η διχόνοια και η Επανάσταση του 21. Και συνεχίζει ο Κολοκοτρώνης. Στον πρώτο χρόνο της Επανάστασης
είχαμε ομόνια και όλοι τρέχαμε σύμφωνοι. Ο ένας πήγαινε στον πόλεμο, ο αδερφός του έφερνε ξύλα, η γυναίκα του ζήμωνε, το παιδί του κουβαλούσε ψωμί και μπαρουτόβολα στο στρατόπεδο. Και αν αυτή η ομόνια βαστούσε ακόμα 2 χρόνους, θέλαμε κυριεύσει και τη Θεσσαλία και τη Μακεδονία και ίσως φτάναμε στην Κωνσταντινούπολη. Τόσο τρομάξαμε τους Τούρκους, όπου ήχουαν Έλληνα έφευγαν 1000 μίλια μακρά. 100 Έλληνες έβαζαν 5.000 εμπρός και ένα καράβι μια αρμάδα. Αλλά δεν ευάσταξε. Ήρθαν μερικοί και θέλησαν να γίνουν μπαρμπέριδες στο κασίνι το κεφάλι. Μας πονούσε το μπαρμπέρισμα. Από τότε άρχισε η διχόνοια και χάθη η πρώτη προθυμία και ομόνια. Και ασήμαντη λεπτομέρεια. Εκεί που μιλάει ο Κολοκοτρώνης, λέει ο σχολιαστής, ο Τερτσέτης έφνης αναφέρεται σμήνος χωροφυλάκων και διαλύει τη συνάθεση. Ποια ήταν τώρα η διχόνοια? Ιούλιος 1831. Εμφανίζεται στο Μεσολόγιο ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος. Ο καθηγητής Βερναδάκης λέει ο ελεύθερος δαίμον της Ελλάδος. Έρχεται στο Μεσολόγιο και οργανώνει τη στερεά Ελλάδα σε 2 νομικό σήμερα περιφέρειες, 2 κράτη, 2 ανεξάρτητα κράτη. Ή θέλετε 2 κράτη μέσα στο κράτος. Το ένα με έδρα του Μεσολόγιο, στο οποίο ήταν αρχηγός αυτός, και το άλλο ένας δικός του, ο Νέγρης, ο Θεόδωρος Νέγρης, με έδρα την Άφησα. Είναι τερατώδες αυτό που έκανε και πριν το κάνει ζήτησε από τον Δημήτριο Ψηλάδη, ο οποίος ήταν εκπρόσωπος του αδερφού του αρχηγού της Επανάστασης, ήταν ο Πυρεξούσιος, και του στέλνει ένα γράμμα. Εκλαμπρότατε, πρόσταξέ με τι να κάνω, δώσε μου οδηγίες και θα είμαι πιστός δούλος της πατρίδας. Ενή λόγο, εγώ κρέμαμε από τους προσταγάς σας, τα στο οποίο θεωρώ ως προσταγάς της πατρίδος. Ο αφελής Υψηλάδης του δίνει το δικαίωμα, οργανώνει τη στερεά Ελλάδα, είχε και κάποια χρήματα φέρει από το εξωτερικό, δανείζεται στη συνέχεια και από τον Λόρδο Βίρουνα 6.000 λίρες και 3.000 στάγερα, κατεβάζει σουλιώτες, εξοπλίζει, δημιουργεί ένα σώμα πρετοριανών και αρχίζει να χωρίζει τους οπλαρχηγούς της, να σπείρει διχόνοια στους οπλαρχηγούς της Στερεάς Ελλάδας. Αρχίζουν τα πρώτα σπέρμα της διχόνοιας. Δεν φτάνει αυτό όμως, αυτός ήταν ο Μαυροκορδάτος, παρέψα να σας πω, ήταν υπουργός εξωτερικών του ηγεμόνα της Μορδοβλαχίας. Ο ηγεμόνας ήταν ένας Ιωάννης Καρατσάς, παρθείος του. Υπηρετούσε τους Τούρκους. Ήταν μια αυτόνομη επαρχία τότε η Μορδοβλαχία. Πώς λοιπόν, επειδή κινδύνευσε να του πάρει το κεφάλι του θείου του ηγεμόνα, το έσκασε και πήγε στην Πίζα και έγινε γράφτης στη ιατρική σχολή. Δεν ήταν λοιπόν παρά δευτεροετής φοιτητής και 30 ετών και ήρθε στο Μεσολόγιο. Οργάνωσε από το Μεσολόγιο, έκανε ένα στρατιωτικό σώμα και έκανε ένα είδος συντάγματος. Στο Μεσολόγιο τη λέγανε Γερουσία, στο δε Άφησα το λεγόταν Άριος Πάκος και έβαλε δικούς του ανθρώπους. Κατέβηκε, τελείωσε με αυτό και αφού έκανε τι έκανε, στέλνει άλλο γράμμα στον Υψηλάδη και τον καταβρίζει. Ένα μήνα αργότερα, ποιος είσαι εσύ, τι είσαι ο Υψηλάδης, ποιος είναι ο αδερφός σου, τα έκανε θάλασσα, σκοτωθήκανε, δεν έπρεπε να λύσει τον αγώνα. Το βρίζει χυδαία. Καταφτάνει Νοέμβριος, τον Ιούλιο ήρθε ο Μαυροκορδάτος στο Μεσολόγιο. Τον Νοέμβριο με τους Πρετοριανούς φέρει για την Πάτρα με το στρατιωτικό σώμα, την Πάτρα την πολιορκούν οι Έλληνες και θέλει να δρέψει και στρατιωτικές νίκες. Διότι το 22 τον Ιανουάριο έπρεπε να κάνει σύνταγμα στην Πελοπόννησο. Το σύνταγμα της Επιδάμου, το πρώτο ελληνικό σύνταγμα. Και επειδή θέλει να έχει και αξία στρατιωτική, κατεβαίνει πολιορκεί την Πάτρα, αλλά κάνουν να γυρούσει οι Τούρκοι, τους παίρνουν τα άλογα, τους παίρνουν τις υποσχερές και φεύγουν για το Άργος με τα εσώρουχα. Εμένα αυτά που σας λέω ιστορικά. Φεύγουν με τα εσώρουχα. Καταφτάνει στο Άργος τέλος Νοεμβρίου, αρχές Δεκεμβρίου του 1921. Την 1η Ιανουαρίου ψηφίζεται το Σύνταγμα, το οποίο κάνει στα μέτρα του. Στα μέτρα του. Έχει φέρει και τον Εύρη, έχει φέρει πληρεξουσίους από την Ελλάδα, πληρεξουσίους από τα νησιά, πληρεξουσίους του Πελοπόννησου, οι βουλευτές, οι οποίοι θα εξέλεγαν και τον αρχηγό του κράτους. Τα σώματα που θα κυβερνούσαν ήταν δύο, το λεγόμενο εκτελεστικό, η κυβέρνηση δηλαδή, και το βουλευτικό, η Βουλή.
Το εταιριστικό, το λέω κυβέρνηση, δεν ήταν ακριβώς κυβέρνηση. Ήταν ένα πολυπρόσωπο όργανο, ήταν ο αρχηγός του κράτους. Ένα πολυπρόσωπο, από 5 πρόσωπα. Το οποίο πρόεδρος ήταν ένας. Αυτό ήταν ο αρχηγός του κράτους. Το λέμε όμως κυβέρνηση, γιατί κάτω από αυτό υπήρχαν υπουργοί. Και εκλέγεται λεπτομέρεια. Από τη στερεά Ελλάδα φέρνει τους αντιπροσώπους και φέρνει, όπως τους λέει, και συνηγόρους. Δηλαδή κάθε χωρικός, να το πω έτσι, κάθε μικροεπαγγελματίας, κάθε μικροπραρχηγός έχει και ένα συνήγορο. Έχει βάλει και ένα συνήγορο, ο οποίος έχει ψήφο. Μαζί με τον πελάτη του, να το πω έτσι. Έχει ψήφο. Αντιλαμβάνεστε ότι είχαμε 23 βουλευτές από την Ελλάδα μαζί με τους άλλους 46. Συμπέρασμα, κάνει ένα σύνταγμα στα μέτρα του και εκλέγεται αρχηγός του κράτους. Πρόεδρος του εκτελεστικού. Στην επίδεδο. Αυτά γίνονται τον Ιανουάριο. Το Μάρτιο φεύγει για την Κόρινθο και αυτοαναγορεύεται αρχιστράτηγος. Φτιάχνει και μια ωραία στολή. Στην Κόρινθο είναι συγκεντρωμένοι 1500 Έλληνες και άλλοι 20 Έλληνες και θέλει να πάει ένας φοιτητής της ιατρικής 30 χρονών να απελευθερώσει την Άτα και τα γέννα από τους Τούρκους. Τους οδηγεί στο Πέτα πιο πάνω από την Άτα και επιστρέφει από 3.000 με 25 άτομα πίσω. Δεν περιορίζεται αυτό. Στη συνέχεια τους ανακατεύει όλους. Στρέφει τους Ρουμελιώτες εναντίον των Ωραϊτών, τους Κοτσαπάσιδες εναντίον των αρχηγών, τους Νησώτες εναντίον όλων. Δεν αφήνει κανέναν χωρίς να τον διαιρέσει, χωρίς να τον στρέψει τον ένα αντίον του άλλου. Στρέφει το εκτελεστικό, την κυβέρνηση κατά του βουλευτικού, κατά της Βουλής και τη Βουλή κατά της κυβέρνησης. Ο τόπος δεν μπορεί να κυβερνηθεί. Οι Τούρκοι είναι μέσα στην Πελοπόννησο, οι Τούρκοι είναι μέσα στην Ελλάδα. Και οι άνθρωποι, οι Κοτσαπάσιδες, αρχηγοί, Νησώτες τρώγονται μεταξύ τους. Και γράφει ο Φωτάκος ότι το τρόπος οι Έλληνες έβαλαν το διάβολο στην εκκλησία και εδώ δεν βγήκαν όλα τα κακά. Και ο Κοραής παραγγέλει το Παρίσι, πάντα για τον Μαυροκρουδάτο μιλάμε. Μηδέν να φαντάζονται οι Έλληνες, οι οποίοι έβαψαν κατά ξηρά και την θάλασσα και την ξηρά με τα αίματά των, για να συγκροτήσουν στα σπλάχνα της Ελλάδος μολδαβικά και βλαχικά αυλάς αληθινά σπήρια αριστών. Φεβρουάριος του 22. Το 22 τον Ιούλιο είχε κατέβει ο Δράμανης στα Δερβενάκια. Το Φεβρουάριο λοιπόν έχει ετοιμαστεί ο Δράμανης στη Λαμία να κατέβει στα Δερβενάκια στην Πελοπόννησο να καταπνίξει την επανάσταση. Έχει 30.000 στρατιώτες, 30.000 μουλάρια, 25.000 άλογα, 500 καμπίδες. Στέλνεται ο Ψηλάντης με τον Νικήτα να προσπαθήσουν να τον καθυστερήσουν για να οργανωθούν, αλλά ειδοποιούν Μαυροκράτους τον Οδυσσέα Ανδρούτσο και τον γράφουν. Ο Οδυσσέα σκότωσε τον Υψηλάντη και τον Νικήτα γιατί έρχονται να σε σκοτώσουν. Συναντιόνται αυτοί οι άνθρωποι, δίνουν εξηγήσεις και λέει ο Υψηλάντης, και εμάς μας είπανε να σκοτώσουμε εσένα. Αυτά είναι το Φεβρουάριο. Μάρτιο του 22. Στο πηχόν του Παγασιτικού βρίσκεται το Υψηλάντης, ο Νικήτας και ο Ανδρούτσος, ο Οδυσσέας Ανδρούτσος. Είναι στην Αγία Μαρίνα και αυτοί είναι εκεί απέναντι από το Τρίκερι. Θέλουν και αυτοί να σταματήσουν τον Δράμανη. Τους πολιορκούν είναι 3.000 Έλληνες στην Αγία Μαρίνα και τους πολιορκούν 18.000 Τούρκοι. Υπάρχει αυτό που σας είπε ο Άριος Πάγος, ο οποίος εδρεύει μέσα σε ένα καράβι έξω στα ανοιχτά του Ευωικού και δίνει οδηγίες. Ο πρόεδρος είναι ένας δεσπότης ταλαντίου της Αταλάντης, 2 καλόγεροι επίσης από την περιοχή και ένας μικροκοτσάπασης. Και ειδοποιούν τον Ανδρούτσο ότι δεν θα μπει τους πιέζουν πολύ οι Τούρκοι
Οι Έλληνες έχουν εξαρτηθεί, δεν έχουν να φάνε, δεν έχουν πυραμαχικά, δεν έχουν τίποτα. Στέλνουν αλλεπάγητες, με συγχωρείτε, αλλά βιάζομαι, δεν μπορώ να είμαι λιγότερο λεπτομερής. Στέλνουν αλλεπάγητα γράμματα, βοηθήστε μας, τους έχουν αβοήθητους. Παρά το παραγγέλνουν να φύγεις οδηγός και να πας στη Λάρισα, να πας στην Ηπάτη, πεζή. Απαντάει ότι είναι χιλιάδες οι Τούρκοι, δεν μπορώ να το κάνω. Πρέπει να φύγω με πλοία να πακιστωθώ. Τελικά επιμένει, τους παρακούει, βγαίνει στεριά, σώζει το σώμα του 3.000 άντρες και ο Άριος Πάγος αυτός, ο δεσπότης με τα πασουμάκια, δύο καλόγεροι βγάζουν ένα φερμάνι. Ο Οδυσσέας αυτού τους κατεδικάστη υπό της διοικήσεως ως εχθρός του γένους προδισοδομών κατά της εξουσίας. Ο Άριος Πάγος δίνει εντολή τώρα που εκλήθη να παρουσιαστεί ενώπιόν του στον καπετάν Βυσβίζη, να τον συλλάβει και ο καπετάν Ζορμπάς να τον εκτελέσει, καθώς είναι αντίχριστος, τουρκολάτρης, επικατάρατος, προδότης και ρέμπελος. Αυτή είναι η απόφαση της κυβερνήσης του Αρίου Πάγου. Ο Βυσβίκης ήταν ένα καράβι, ήταν εκεί στο καράβι που μένανε. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν είχαν αρρωνήσει, μόλις ανέβει ο Οδυσσέας Προκάλυψε να τον πνίξουμε. Όταν ανέβαινε τη σκάλα, πετάει και ένας δάσκαλος που ήταν μέσα και λέει να τον πνίξουμε, να τον πνίξουμε. Ο Βυσβίζης, ο οποίος είχε συμφωνήσει στην αρχή, φαίνεται τον έφεραν οι τύψεις και δεν το έκανε και αργότερα βρέθηκε δολοφονημένος, ήταν πλούσιος έμπορος από τη Θράκη, είχε διαθέσει τα καράβια στον αγώνα και αργότερα μετά το επεισόδιο βρέθηκε δολοφονημένος κάτω από αγνώστες συνθήκες. Δεν έγινε αυτό. Ο Οδυσσέας έφυγε, δεν σκοτώθηκε. Στέλνει ένα γράμμα στον Νικήτα. Είχαν βγει από την Αγία Μαρίνα, Ψηλάτης, Οδυσσέας και γράφουνε ο Νικήτα. Λέει ο Μακρυγιάννης. Τότε ο Άριος Πάγος στέλνει ένα γραμματικό του πιστώνει στον Νικήτα και του λέει να σκοτώσει τον Οδυσσέα. Ο Νικήτας και να βάλουν εκείνον αρχηγό, τον Νικήτα. Ο γραμματικός είχε ένα γράμμα από αυτούς και του είχαν πει να το διαβάσει ο ίδιος ο γραμματικός, ότι δεν ξέρει γράμμα ο Νικήτας. Όταν το διάβασε και του είπε και στοματικός, τότε του λέγει ο Νικήτας: να σε σκοτώσω δεν καταδέχομαι εναντιού των άνθρωπων. Και φεύγω να μη σε μάθει ο Οδυσσέας και σε σκοτώσει και μαγαρίσει στα χέρια του σε τέτοιους κακούς πατρίς και θέλουν να σκοτώσουν τους ανθρώπους. Και λέει και ο Νικήτας στα πλημμονεύματα: ένας αριοπαγίτης μου λέει να σκοτώσω τον Οδυσσέα. Πρωτήτερα μου είχε στείλει η διοίκηση ένα γραμματικό. Τον παίρνω με την κουμπούρα. Τον Απρίλιο του 22. Τον Απρίλιο του 22. Δεν επιτυχάνει αυτή η απόπειρα. Σε 3 μήνες 6 απόπειρες. Τον Απρίλιο του 22 στέλνει ένα Νούτσο και ένα Μαλάσκα, οι οποίοι ήταν άνθρωποι του Αλή Πασά, όταν το Γενάρη του 22 κόψε το κεφάλι του Αλή Πασά και το στείλανε στο Σουλτάνο, αποστάθησαν αυτοί και κατεβήκαν στην Ελλάδα. Αυτοί οι υπάλληλοι των Τούρκων. Πάνε λοιπόν, του δίνουν εντολή να εκτελέσουν τον Οδυσσέα. Παράλληλα ειδοποιούν τον Οδυσσέα ότι θα τους σκοτώσουν. Τους πιάνει ο Οδυσσέας, σκοτώνει. Βρίσκει τα γράμματα, το είχαν γράμματα. Δεν γίνεται αυτό. Πάμε στο Μάιο του 22. Ειδοποιούν τον Γκούρα. Γκούρα, κοίταξε εσύ να σκοτώσεις τον Οδυσσέα. Μακρυγιάννης. Τώρα, σαν δεν θέλεις ο Νικήτας διαρχηγός, φρόντισα να κερδίσουν τον Γκούρα. Μία ημέρα εκεί όπου είχαμε το ορδί, μου λέει ο Γκούρας: η διοίκηση θέλει να με κάνει χιλιάρχο και αρχηγό της Λιβαδιάς, στο ποδάρι του Οδυσσέα. Φτάνει να το σκοτώσω. Και στην Αράχοβα είναι ο Λιάκος, ο Τριανταφυλλίνας και χωριάτες χίλιοι να μαζοχτούμε, να τους πάρουμε και να πάμε να τον ευαρέσουμε. Κάτσε διχόνια. Απρίλιος, Μάρτιος του 23. Δευτέρα Εθνική Συνέλευση στο Άστρος. Αυτή η κυβέρνηση του Μαυροκορδάτου έχει πέσει. Κάνω μια παρέθεση που το παραλείπω. Κατεβαίνει ο Δράμανης, αφού δεν έγινε τίποτα, δεν σκοτώθηκε ο Οδυσσέας και οι άλλοι. Κατεβαίνει ο Δράμανης, φεύγει, κάνει ένα περίπατο, περνάει τα Μέγαρα, περνάει τον Ισθμό, την κακιά σκάλα και βρίσκεται στην Κόρινθο. Στην Κόρινθο έχει διορίσει καλή ώρα που διορίζουν οι βουλευτές στη Βουλή τους δικούς μας. Έχω διορίσει έναν καλόγιο. Ούτε τον Κιταράου, τον Μητρόπαιο, τον Κολοκοτρώνη, τον Πάρο Κολοκοτρώνη, τον Γενναίο τίποτα. Έναν καλόγιο από την Ύδρα, ο οποίος ήταν κουμπάρας του Κουτουριώτη. Και του λέει ο λέκτης υπουργός πολέμου: κάνε μια έξοδο σε άνεργος και θα σου δώσω μια Ακροκόρινθο. Και μόλις φτάσανε όχι στον Ισθμό, στα Μέγαρα οι Τούρκοι, το σκάει, παρατάει το κάστρο γεμάτο εφόδια και φεύγει. Ανεβαίνει ο Δράμανης, καταλαβαίνει το κάστρο, πηγαίνει στο Άργος, φτάνει στο Άργος,
γνωστά αυτά, η νύλα του Δράμανη. Τι έκανε η κυβέρνηση? Ο Κολέτης, ο Μαυροκορδάτος, όλοι αυτοί μπήκαν στα πλοία και εξαλειφθήκαν στον αργολικό κόλπο και κοιτάγαν από μακριά. Και όταν τον Ιούλιο 26 πια ο Δράμανης, τον Οκτώβριο πέθανε ο Δράμανης στην Κόρινθο, μετά την ύλα αυτή που έπαθε, γυρίσαν τον Αύγουστο, βγήκαν έξω και ακούτησε το τερατώδες. Έβγαλε ένα ψήφισμα η Βουλή και λέει: το έθνος οφείλει χάριτες και ευγνωμοσύνη στον Κορδάτο, στον Κολέτη και στον Έθνο. Λέξη για τον Κολοκοτρώνη, λέξη για τον Νικήτα, λέξη για τα σκοτωμένα παλικάρια, λέξη για τους θανάτους. Παραχάριτες και ευγνωμοσύνη στον Κολέτη, στον Εύη και στον Μαυροκορδάτο που κρυβόταν στα πλοία. Αυτά ήταν τον Αύγουστο του 22. Μάρτιο του 23 πάει να πέσει αυτή η κυβέρνηση, αυτή η δηλίκη μοιραίοι που κρυβόταν στα βάρια, γίνεται δεύτερη εθνική συνέλευση να τροπήσουν το Σύνταγμα, τους έχει χωρίσει ο Μαυροκορδάτος, το άστρος. Έχουμε ένα ρέμα από εδώ, τα μελιγίτικα καλύβια που το λένε, και από εκεί τα αγιανίτικα. Στη μία πλευρά είναι ο Κολοκοτρώνης με τους δικούς του, στην άλλη είναι ο Μαυροκορδάτος με τους κουτσαμπάσιδες. Απρίλιο του 1824, 1η Απριλίου, έχουν συγκεντρωθεί στο Ετωλικό στην Εκκλησία της Παναγίας και δικάζουν τον Καραϊσκάκη. Έχει μαζέψει ο Μαυροκορδάτος όλους τους αντιπάλους του Καραϊσκάκη, όλους. Και έχει και πρόεδρο, έχει 7 δημοσίους κατηγόρους, τους πλέον μισητούς εχθρούς του. Και πρόεδρο των κατηγόρων, τον επίσκοπο Άρτας. Καλεί το Καραϊσκάκης, πάει στην εκκλησία, είναι φηματικός, το βάζει στα πλακάκια κάθε κάτω, του λένε λοιπόν συνεργάστηκες για προδοσία. Συνεργάστηκε με τον. Θα επιμείνω λίγο εδώ, πολύ ενδιαφέρον. Συνεργάστηκε με τον Ομέρ Βριόλο και αποφασίζουν και τον καταδικάζουν. Πώς έγινε? Εκεί θεωρήθηκε ότι ο Καραϊσκάκης έστειλε κάποιον βουρπιώτη στον Ομέρ Βριόλο για να συνεχθούν να του παραδώσει τα φρούρια, να του παραδώσει το Μεσολόγιο. Αυτός ο βουρπιώτης είχε δώσει 2 καταθέσεις και δεν έλεγε τίποτα. Ηρνήτο, δεν έγινε ποτέ. Έγινε λοιπόν συζήτηση στη δίκη, διαβαστήκαν οι καταθέσεις, διακόπη η δίκη λοιπόν για να βρουν τον βουρπιώτη. Αρπάξαν τον βρήκαν τον βουρπιώτη, τον πήγανε στην εκκλησία την επόμενη μέρα και ο δεσπότης και πρόεδρος εκεί στο δικαστήριο τον απείλησε δημόσια να τον αφορήσει. Και μετά από αυτό ο βουρπιώτης δίνει μια κατάθεση και λέει: με έστειλε, πράγματι με έστειλε και με έκανε για να συνεργαστώ με τους Τούρκους. Βουρπιώτης δε ήταν πρώτος ανιψιός ενός Ράγκου που ήταν δικαστής του Καραϊσκάκη και ένας από τους χειρότερους εχθρούς του. Προσθέστε τι συνωμοσίες, τι βρωμιές γινότανε. Και τον καταδικάζουν. Δεν τόλμησαν όμως να τον πιάσουν, γιατί το συνοδεύανε 50 παλικάρια και κάποιο Κίτσο Τζαβέλας με ένα σώμα τον υποστήριξε. Και ακούστε το πρωτοφανές. Τον αφήσανε μια μέρα, ήταν άρρωστος, τον είχαν βάλει σε ξυλοκρέβαιο τα παλικάρια, μια κουβέρτα, έκανε μοπτήσεις. Και οι δικαστές που τον δικάζανε του είχαν στήσει παγίδα έξω από το Ετωλικό, έξω από το Μεσολόγιο, να τον σκοτώσουν. Τέλος πάντων κατάφερε και έφυγε από το Μεσολόγιο. Και τον πήραν από κοντά. Δικαστές και εισαγγελείς που τον δικάζανε, τον πήραν από κοντά και τον κυνηγάγανε στα άγραφα και στα βουνά της Νότιας Πίνδου να τον σκοτώσουν. Ήτανε Απρίλιος του 24, κρύο και χιόνι πολύ, έκανε συνεχώς εποπτήσεις. Και κάπου τον κλείσανε σε ένα μοναστήρι της Βράχας 50 χιλιόμετρα βόρεια του Καρπενησίου. Δεν είναι μόνο αυτό ότι τον κολιοτήσανε, ζητήσανε και τη βοήθεια Τούρκων, τον κατηγορούσαν ότι συνεργαζόταν τους Τούρκους. Ζήτησαμε τη βοήθεια Τούρκων και μαζί με τους Τούρκους τον κολιότησαν. Κατάφερε όμως και ξέφυγε. Αποτέλεσμα 50 Έλληνες νεκροί από αυτή την αψημαχία. Και στο σελάχι του Πρωτοπαλίκαρου, το λέγαμε Ζαραλή, στο σελάχι του υπασπιστή του Μαυροκορδάτου βρέθηκε γράμμα της Γερουσίας στο σελάχι του υπασπιστή του Καραϊσκάκη. Βρέθηκε γράμμα του Μαυροκορδάτου που έλεγε: κοίταξε να τον φωνέψεις και η πατρίδα θα στο αναγνωρίσει. Όταν έφερε το Μεσολόγιο, μετά την καταδίκη του, πέρασε από το σπίτι που έμενε ο Μαυροκορδάτος. Ανέβηκε πάνω ο Καραϊσκάκης, τον ανέβασε με ένα φορείο.
Και ποιον βλέπει ο θεραπεύς? Τον Κουρπιώτη να τρώνε. Τους δικαστές το δικάζανε και τον Κουρπιώτη. Και λέει, αν εγώ πήγα στους Τούρκους, αυτός είναι συνεργός μου. Τον έστειλα, συνεργάστηκε. Δεν ήταν, γιατί πήγε, γιατί ήταν πατριώτης, γιατί τον έχεις εδώ? Έφυγε και του είπε, βέβαια, του είπε και ένα ιστορικό, ότι ξέρεις, ρε Μαυροκορδάτο, εσύ τη βούλα την έβαλες στα χαρτιά, εγώ θα στη βάλω στο μέτωπο. Τελικά τον έφεγε το 27 στον Ανάλατο. Κοντεύω, να σημειώσω τελείως. Έχει ενδιαφέρον. Έχω μια έκθεση να ζητήσω δημοψήφισμα και αν όσο και θα με σηκώσουμε. Τελειώνω. Λοιπόν, ναι, τελειώνω. Τι είναι να πω τώρα βασίλης? Να ξεκινήσω τώρα να πω. Κατέβασε το 24, κατέβασε ο Κολέτης του Ζουμελιάς στην Πελοπόννησο, δεν έμεινε τίποτα όρθιο και τις στάχτες μαζέψανε, κατέστρεψαν τον τόπο, δεν έμεινε, ήρθε το Γκικουδάνιος, τα σακιά στο, όπως λέει ο Μακρυγιάννης, έβλεπε τα σακιά να ξεφορτώνονται στον Άπιο και ήρθε Αναγούλα, τα μοίρασαν, τα πήρε και άρχισε ο εμφύλιος πόλεμος όπου πιάσανε και τον παλιό, τώρα αναγκάζω να τα λέω έτσι, τον παλιό πατρό Γερμανών, τον χτίσανε και τον γυρίζανε στα χιόνια ξυπόλυτο. Μπήκανε στο Μοριά, πήγανε στα Καλάβρητα, πήρανε τη ζαΐμενα στα ρούχα και τα βγάλανε σε πληστηριασμό. Ζητάγανε ψητά αυγά στη σούβλα, ζητάγανε σισάμι στη σούβλα, εξωφρενικά πράγματα. Έπαιξε ένα ρόλο ο Γκούρας φοβερό, πολλά χρήματα και ο αριστερός μας Μακρυγιάννης, για τον οποίο ένας καθηγητής Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης είπε ότι πρέπει να κηρυχθεί Άγιος. Αυτός λέει βγάλαμε τα μαχαίρια, σφάξαμε μερικούς και αυτούς που φταίγανε και αυτούς που δεν φταίγανε, τους κάναμε πίσω, τους σφάξαμε και πήγα στο Άργος, λέω πολύ σύντομα, γιατί αφού σκότωσα τους Τούρκους, εννοεί τους Έλληνες, δεν πήγα στον εμφύλιο, και με κάνανε στρατηγό και μου έδωσε και ένα άλλο, ο Μακρυγιάννης, ο περιβόητος. Συνεχίζω τώρα, να κλείσω λίγο, ήρθε ο Καποδίστριας, έγινε αρχηγός του κράτους, ο Μακρυγιάννης είναι αρχηγός της χωροφυλακής Πελοποννήσου, το βράδυ τρώει, και θα τελειώσω πρόεδρε, το βράδυ τρώει με τον Καποδίστρια, του κάνει τραπέζι, του λέει να προσέχεις τη δουλειά σου, ο Καποδίστρια ναι, όλα καλά, και το πρωί ανεβαίνει, έχει αρχίσει τώρα η διαμάχη Μαυροκορδάτος, η Ύδρα, όλη αυτή η ρατιού Καποδίστρια. Πήγε κατέληξε, όπως ξέρεις, στην τηλεφωνία. Έτσι. Έχει έρθει τον Αύγουστο αρχές ο Μιαούλης στην Ύδρα και έχει τα πλοία ο Μιαούλης. Αργότερα μετανιώνει και λέει με έβαλε ο διάβολος του Μαυροκορδάτου να τα κάψω και έχει τα πλοία. Έχει εξωθενωθεί ο Καποδίστριας. Τρώει επαναλαμβάνω με τον Μακρυγιάννη, ο οποίος είναι φρούραχος, και το πρωί ανεβαίνει στο κάστρο και βρίσκει ένα νηψό του Ισαΐα δεσπότη Άρτας και του λέει θα σου δώσουμε 2.000 τάλιρα να μας παραδώσεις στο κάστρο για να τελειώνουμε με το... Έχει 2.000. Μακρυγιάννη τα λόγια. Παραγγέλνω του Μιαούλη στην Ύδρα και του Μαυροκορδάτου, στείλτε μου 2.000 τάλιρα, διότι μπήκα, είδα τις τάπιες, είδα τις πολεμίστρες, στείλτε μου και μερικούς ανθρώπους που ξέρουν από κανόνια και εγώ θα καθαρίσω με τον Καποδίστρια. Και παίρνει μια απάντηση από τον Μιαούλη, δεν κάνουμε τίποτα, θα γεννεί αλλιώς το πράγμα. Παίρνει αυτή την απάντηση. Αυτά είναι τον Αύγουστο του 1831. 27 Σεπτεμβρίου 1831 το πράγμα γίνει και αλλιώς, σφάξανε σαν αργή το Καποδίστρια στα σκαλοπάτια του Αγίου Σπυρίδωνα. Θα μπορούσα να πω περισσότερα, αλλά ευχαριστώ Πρόεδρε για